Η μπουγάδα του Άι Βασίλη. Σήμερα ο Άι Βασίλης ξυπνά από τα χαράματα. 6 μόνο μέρες μένουν στην παραμονή της πρωτοχρονιάς και ένα σωρό δουλειές τον περιμένουν. Να τυλίξει τα τελευταία του πακέτα, να επισκευάσει το έλκυθρό του, να ετοιμάσει την επίσημη στολή του, αυτή την κόκκινη που βάζει μια φορά το χρόνο στο μοίρασμα των δώρων. Για να δει αν είναι εντάξει, την ξεκρεμά από την ντουλάπα του και βάζοντας τα γυαλιά του την εξετάζει προσεκτικά. Μια χαρά είναι, ένα σιδερωματάκι θέλει μόνο. Όμως, εκεί μπροστά ένας απέσιος μαύρος λεκές στολίζει το αριστερό του μανίκι. Κοίτα να δεις, ένας τεράστιος λεκές. Σίγουρα θα έγινε από τις καπνιές σε κάποια καμινάδα, ψιθυρίζει ο Άι Βασίλης και νευριασμένος τυχώνει βιαστικά μέσα στο πλυντήριο. Μετά από λίγο βγαίνει στην αυλή να πλώσει την μπουγάδα του. Πρώτα κρεμάει τις κάλτσες του, ύστερα τη φανέλα, το μακρύ του σόβρακο, το σκούφο του, το πουκάμισο και τελευταία το σακάκι και το παντελόνι του. Πω ζημιά! Αδύνατον! Φωνάζει απελπισμένος. Το πανοφόρι με τις άσπρες γούνες, το γυαλιστερό του παντελόνι, το πουκάμισο, οι κάλτσες μαζί με το σκουφί του κρέμονται στο σκοινί αγνώριστα. Έχουν γίνει μικρά, τόσο μικρά που δεν χωρούν να μπουν μήτε στο μικρό του δαχτυλάκι. Τι θα φορέσω τώρα, ανησυχεί. Πώς θα μοιράσω τα δώρα, δεν έχω άλλα επίσημα ρούχα. Πού να βρω καινούρια. Κάτι πρέπει να σκεφτώ. Βηματίζει πέρα δόθε. Ώσπου τελικά το πρόσωπό του φωτίζεται. Γιουπι, το βρήκα! Θα ζητήσω από τα παιδιά να με βοηθήσουν, αποφασίζει. Και δίχως να χάσει καιρό, απλώνει στο πάτωμα ένα χάρτη με όλους τους τόπους της γης. Μάλιστα, θα του στείλω από 1 γράμμα, ψιθυρίζει. Αμέσως κάθεται στο γραφείο του και γράφει 5 όμορφα γράμματα. Από τα παιδιά της Αφρικής ζητά να του στείλουν ένα πουκάμισο. Από τα παιδιά της Ασίας μάλινες κάλτσες. Από τα παιδιά της Αμερικής ένα σακάκι με ζεστές γούνες. Από τα παιδιά της Αυστραλίας ένα μακρύ παντελόνι και από τα παιδιά της Ευρώπης ένα σκούφο. Όλα σε μεγάλο νούμερο. Όταν τελειώνει το γράψιμο, πηγαίνοντας στην άκρη του ουρανού, τα σκορπίζει πάνω από τη γη. Οι φάκελοι σαν χάρτινη βροχή φτάνουν στα χέρια των παιδιών σε κάθε γωνιά του κόσμου. Από εκείνη τη στιγμή ο Άι Βασίλης ησυχία δεν μπορεί να βρει. Μια έννοια τον βασανίζει. Θα πιστέψουν στο γράμμα μου τα παιδιά και θα μου στείλουν ό,τι τους ζητώ ή θα το πάρουν για αστείο και θα γελάσουν, αναρωτιέται. Κάθε φορά που ακούει θόρυβο τρέχει στην πόρτα. Μα του κάκου. Περνά μια μέρα, 2, 3, τίποτα ακόμα. Σαν ξημερώνει πια και η τελευταία μέρα, πριν την παραμονή της πρωτοχρονιάς, κοντεύει να σκάσει από στενοχώρια. Μα πουθενά, ούτε ένα παιδί δεν με σκέφτηκε. Εγώ ποτέ δεν ξέχασα κανέναν, παραπονιέται, στριφογυρίζοντας σαν κοκορέτσι στο κρεβάτι του. Μα άξαφνα μέσα στη νύχτα, ντριν το κουδούνι χτυπά. Μπροστά στην πόρτα 5 μεγάλα πολύχρωμα πακέτα τον περιμένουν. «Ζήτω! Ήρθαν τα δώρα μου! Τα παιδιά με θυμήθηκαν!» φωνάζει, καθώς τα ξετυλίγει με λαχτάρα. «Να το κόκκινο σακάκι, το παντελόνι, το φάρδι πουκάμισο, οι ζεστές καλτσούλες και αυτός ο θαυμάσιος σκούφος με το χρυσό κουδουνάκι στην άκρη του. Είναι καταπληκτικό, υπέροχο να ανοίγεις πακετάκια που μέσα τους υπάρχουν πανέμορφα δωράκια», τραγουδά, δοκιμάζοντας ένα-ένα τα κομμάτια της ολοκαίνουργιας φορεσιάς του. Άργησα, μα επιτέλους το κατάλαβα. Τώρα ξέρω γιατί με περιμένουν με λαχτάρα και με αγαπούν τόσο πολύ μικροί μεγάλοι, μουρμουρίζει κλείνοντας πονηρά το μάτι στον καθρέφτη. Και επειδή ο καημένος ο Άι Βασίλης πρώτη φορά στη ζωή του παίρνει δώρα, βάζει τα κλάματα από τη χαρά του.